Σας καλωσορίζουμε στον τομέα γεωπονίας του Ενεγή Λεγάλεο. Ο τομέας διαθέτει ένα σύγχρονο θερμοκήπιο με σύστημα θέρμανσης, δροσισμού, εξαερισμού, Τράπεζες ριζοβολίας με σύστημα υδρονέφωσης. σύστημα υδροπονικής καλλιέργειας και πευτικών, Σύστημα υδροπονικής καλλιέργειας ανθοκομικών. ενώ βρίσκεται υποκατασκευή σύστημα αεροπονικής καλλιέργειας. Στο εργαστήριο γίνεται απόσταση αιθέριων έλαιων. Παραγωγή σπορόφυτων, Παραγωγή διαφόρων μοσχευμάτων. και καλλιέργεια μανιταριών. Εκτός του θερμοκηπίου υπάρχει εργαστηριακός χώρος τεχνολογίας τροφίμων και ποτών, όπου γίνεται Παραγωγή άρτου και αρτοσκευασμάτων, παρασκευή διαφόρων ποτών, εινοποίηση, τυποποίηση και συσκευασία, οξυμέτρηση, τυποποίηση και εμφιάλωση ελαιολάδων. Στους εξωτερικούς χώρους γίνεται καλλιέργεια κυπευτικών και αρωματικών φυτών, ενώ γίνεται επίσης καλλιέργεια και συγκομιδή του σχολικού ελαιώνου. Υπάρχει επίσης χώρος εφαρμογής και υποτεχνικών έργων, χώρος κομποστοποίησης και εφαρμογής αρδρευτικών συστημάτων. Ο τομέας γεωπονίας διοργανώνει εκπαιδευτικές επισκέψεις και εκδρομές σε χώρους τεχνολογικού, γεωπονικού, περιβαλλοντικού και ευρύτερου ενδιαφέροντος, ενώ υλοποιεί και συμμετέχει σε δράσεις συνεκπαίδευσης. Η φοιτηση στο τομέα διαρκεί 3 χρόνια και με το τέλος της φοιτησης, εκτός από το απολυτήριο λυκείου, οι μαθητές ή μαθήτριες αποκτούν πτυχίο ειδικότητας, τεχνικού ανθοκομείας και αρχιτεκτονικής τοπίου. Αποκτούν δικαίωμα συμμετοχής στις πανελλήνιες εξετάσεις, με 2 απόφοιτους να βρίσκονται ήδη στα αμφιθέατρα σχολών ή να συνεχίζουν την εκπαίδευσή τους σε άλλες δομές. Μπορούν επίσης με το πτυχίο τους να αναζητήσουν εργασία στον ιδιωτικό τομέα ή στους δήμους στον τομέα πρασίνου. Ακολουθήστε μας στη σελίδα του τομέα γεωπονίας στο Facebook για να ενημερώνεστε για τις δράσεις του τομέα. ευχαριστούμε!